Είναι καλή παρουσιάστρια. Ναι. Και έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον και τηλεοπτικό, αλλά και η ζωή της όμως. Και είμαστε πολύ χαρούμενοι επειδή είναι πολύ λαμπερή που είναι σήμερα εδώ μαζί μας, χρονιά φοράει μέρα. Φοράει κίτρινη φούστα. Αλήθεια την είδες? Βεβαίως. Ναι. Ο μαζί μας η κυρία Έλενα Παπαβασιλείου. Καλώς την αδυνόμαστε. Γεια σας, χρόνια πολλά. Καλημέρα. Χρόνια πολλά. Και ωραίο μαλλί. Και ωραίο δύσιμο. Ευχαριστώ. Επίσης. Μία κούκλα, για να την κάνουμε ένα ωραίο διάβασμα την Έλενα. Έτσι, ωραία. Έλα, Έλενα, έλα, κάτσε. Λάμπη, λάμπη, παιδιά. Καλημέρα, κάτσε. Υποδοχή σας. Να είσαι καλά. Τι γίνεται? Τι κάνετε, πώς είστε? Καλά είμαστε, εσύ? Καλά κι εγώ, ευχαριστώ. Γιορτές τώρα, όσο να είναι. Τι? Τώρα εντάξει, γιορτές δεν μας ξεχυλίζει λίγο περισσότερο? Θα σου πω τι γίνεται στις γιορτές. Στις γιορτές ή ας πούμε μας ξεχυλίζει η ευτυχία, ναι, ή σε μερικές φάσεις γινόμαστε χειρότερα από τις άλλες μέρες. Καλά. Γιατί? Τώρα. Δεν είναι τη μέρα, αλλά ξέρει ότι αυξάνονται και οι αυτοκτονίες. Ναι, γιατί σε παιδί, αν κάποιο άνθρωπο είναι μόνο του, δεν έχει σχέση, δεν έχει σύντροφο κτλ. Και είναι μόνο του, ούτε συγγενείς ούτε τίποτα. Μέσα στη μοναξιά και στην απόγνωση έχει καμιά φορά απαραίτητη τηλεόραση, δεν έχει ούτε αυτό. Ξέρεις, είναι σε κατάθλιψη. Γι' αυτό οι γιορτές, ας πούμε. Σε κάποιου πρέπει... οι γιορτές παίρνουν κατάθλιψη. Ναι, γι' αυτό λέω. Και σε σένα. Εξαρτάται τη χρονιά. Κάποιες χρονιές μπορεί να με πιάσει και να είμαι στενοχωρημένη, άλλες χρονιές να χαίρομαι. Εξαρτάται τελείως. Εσύ... Αλλά ή μη γίνομαι πιο συναισθηματική, αυτό ναι. Γίνεσαι. Ναι, γιατί ξέρεις κάτι, δημιουργεί ένα κλίμα, μια... κάτι προσδοκίες έχεις. Αισθάνεσαι τύψεις για ανθρώπους που έχεις ξεχάσει, που δεν τους έχεις πάρει τηλέφωνο, φίλους, συγγενείς κτλ. Και γίνεσαι έτσι να έρθεις πιο κοντά τους στα Χριστούγεννα ή όχι, δεν σε πιάνει αυτό? Τύψεις δεν με πιάνουν, γιατί νομίζω ότι τα πρόσωπα που αγαπάω τους το δείχνω και κατά τη διάρκεια της χρονιάς. Ναι. Αυτό που όμως ναι, μπορεί να σκεφτώ να κάνω κάποια έκπληξη παραπάνω. Ή... να επισκεφτώ συγγενείς παραπάνω αυτές τις, ναι, μέρες. Είναι και οικογενειακές γιορτές όσο να είναι. Από την άλλη, κάνουμε και έναν απολογισμό χρονιάς πολλές φορές αυτές τις μέρες. Με τι είμαστε ευχαριστημένοι, με τι όχι. Μας περνάνε τέτοιες σκέψεις στο μυαλό. Εμένα μου περνάνε. Εσύ όλες τις γιορτές τις έχεις περάσει Ελλάδα ή έχεις περάσει και Γερμανία γιορτές? Κοίτα, εκεί τις γιορτές τις γιορτάζουν από πολύ νωρίς. Στολίζουν, τι να σου πω, τουλάχιστον ένα μήνα πριν. Και εμείς στο σπίτι μας ένα μήνα πριν. Εμείς ένα μήνα πριν στολίζουμε το βέβαιο. Κοίτα, εννοώ όλη την πόλη, δεν εννοώ τώρα μόνο τα σπίτια. Ναι, καταλαβαίνω. Τώρα εδώ και με την κρίση έχουν μαζευτεί τα πράγματα πολύ. Λιγότερο και γενικά όλα τα στολίδια. Όπως τα θυμάμαι από τα παιδικά μου χρόνια. Αν που διακόπτω, αν και δεν πρέπει. Διότι τα έχουμε τα χριστουγεννιάτικα, τουλάχιστον να αλλάξει λίγο η διάθεσή μας. Ναι. Και τώρα τα έχουμε ακόμα περισσότερο ανάγκη, ναι, να χαμογελάμε και να χαιρόμαστε. Εντάξει, τα Χριστούγεννα τα έχουμε πολύ ωραίες περίεργες παραδόσεις στο μυαλό μου. Για παράδειγμα, είχαμε πρώτα απ' όλα, υπάρχει ένα έθιμο, που αυτό είναι από το εξωτερικό, που είναι ένα σπιτάκι με σοκολατάκια και κάθε μέρα ανοίγεις ένα μέχρι να φτάσεις στο 24ο. Που είναι... Και έχεις πάρει και 10 κιλά. Έλα μου, ρε, σιγά, παιδάκι, δεν μπαίνει τόσο εύκολα κιλά. Κάθε μέρα τρως ένα σοκολατάκι. Ναι, και υπάρχει και ένα άλλο. Και το κλου ποιο είναι? Ότι φτάνει 20. Κάθε φορά έχει άλλο σχήμα σχέδιο. Το ανοίγει πορτάκι και βγάζει. Υπάρχει και η πιο ακριβή βερζιόν, mm, που είναι ένα δώρο κάθε μέρα μικρό. Α, ναι. Και φτάνει στο μεγάλο τα Χριστούγεννα. Ωραία. Θέλω να μας πεις ποιο είναι το πιο ωραίο ή ακριβό δώρο ότι θες που σου έχουν κάνει αυτές τις μέρες και ποιο είναι το πιο ωραίο ή ακριβό που έχεις κάνει εσύ αυτές τις μέρες. Ξέρεις κάτι, το ακριβό είναι σχετικό. Το πιο ωραίο δώρο που μου έχουν κάνει, θεωρώ, αυτές τις μέρες ήταν συναισθηματικής αξίας και ήταν ένα τραγούδι που μου είχαν γράψει. Α! Ποιος? Δεν είναι επώνυμος. Α, δεν είναι επώνυμος. Καμία σχέση, ναι. Και δεν είχαμε καν σχέση. Α! Όχι, ήθελε να εκφράσει έτσι την αγάπη, τον θαυμασμό και... Ήταν πολύ πολύ τρυφερό αυτό. Με είχε συγκινήσει πολύ γιατί ήταν πολύ ωραία και η στίχη και όλοι. Ήταν ιδιαίτερη. Και το πιο ωραίο που έχεις κάνει εσύ, που εσύ το θεωρείς έτσι πολύ σημαντικό για σένα που το έκανες το δώρο αυτό σε κάποιον? Πιο σημαντικό δώρο που έχω κάνει εγώ. Γενικά κάνεις δώρα εσύ? Φυσικά και κάνω δώρα. Ναι, μου αρέσει πάρα πολύ. Αυτή η διαδικασία τρελαίνομαι. Να σπάω το κεφάλι μου, να σκεφτώ το τι θα αρέσει στα αγαπημένα μου πρόσωπα. Τρελαίνομαι. Κάποια μπορεί να είναι από μαγαζιά και κάποια μπορεί να είναι μια διαδικασία που να έχω σκεφτεί. Να είναι έκπληξη και να έχει και μια ιστορία. Για πες μας δηλαδή ένα παράδειγμα. Δηλαδή κάτι που είχα κάνει. Είχα κάνει ένα δώρο που συνήθως για μένα οι άντρες στέλνουν λουλούδια, mm, όχι οι γυναίκες, αλλά μια φορά είχα στείλει. Σε άντρα λουλούδια? Σε άντρα, ναι. Αυτό είχε... Ήτανε λουλούδια. Είχε μια κάρτα μέσα που έδινε οδηγίες του, πού θα με συναντήσει. Α. Είχα φτιάξει ολόκληρο πρόγραμμα.
Είχα μαγειρέψει, ήταν όλη η διαδικασία και σιγά σιγά ένα-ένα κομματάκι ανακάλυπτε και κάτι. Γενικά στη σχέση σου είσαι ρομαντική. Ωραίο αυτό. Πολύ ωραίο. Αυτό είναι, βγαίνει... Σου είχε μείνει από τα αγγλικά νομίζω αυτό. Από ποια? Από τα αγγλικά σου είχε μείνει, αυτά τα 24 βήματα που τα λένε. Κοίτα, αυτό δεν μου βγαίνει αμέσως. Δηλαδή πρέπει, δεν ανοίγω με εύκολα. Αυτό μου παίρνει πολύ καιρό. Mm. Αλλά αν μου βγει αργότερα, δίνω. Είναι μια μακροχρόνια σχέση αυτό. Ναι, ναι, ναι. Mm. Μέσα πολλά χρόνια μαζί. Γενικά σε σχέση σου, εσύ πώς είσαι, είσαι συναισθηματική ή είσαι λίγο πιο αγρίμη, ας πούμε. Δηλαδή παραδίδεσαι σε μια σχέση μέσα, είσαι. Ή βγάζεις δυναμισμό και είσαι στην κόντρα και στην τσίτα κτλ. Σε μια σχέση. Να σου πω κάτι. Αυτό εξαρτάται. Γιατί δεν είναι η σχέση, δεν είσαι μόνο σου εσύ. Ναι. Είναι η δημιουργία ουσιαστικά. Από δύο διαφορετικούς ανθρώπους. Mm-hmm. Άρα, μπορεί κάποιος να μου βγάζει έναν αντιδραστικό χαρακτήρα. Το έχω ζήσει να γίνομαι πολύ αντιδραστική. Σε βαθμό ακραίο. Όταν είσαι ακραίο, τι μπορεί να κάνεις, δηλαδή, να τσακωθείς, να σηκώσεις και χέρια, ας πούμε, τι. Εντάξει τώρα. Έχω ρίξει χαστούκι, αν ρωτάτε αυτό. Έχεις ρίξει χαστούκι σε άντρα? Ναι. Με ποια αφορμή, τι σου έκανε, αν λέγεται. Να σου πω την αλήθεια, δεν θυμάμαι καν πια. Αλλά ήταν χαστούκι τιμής. Δεν ήταν χαστούκι να το κάνω ντά. Σιγά μην μπορούσα να κάνω ντά έναν άντρα και ούτε θα μπαίνα σε αυτή τη διαδικασία. Κοίτα, πιο μικρή ήμουνα λίγο πιο των εντάσεων. Τώρα έχω ηρεμήσει πάρα πολύ. Έχω ουσιαστικά να βρεθώ σε τέτοια θέση πάρα πολύ καιρό. Δεν θυμάμαι καν. Mm-hmm. Τώρα είμαι πάρα πολύ ήρεμη. Ακριβώς νομίζω επειδή έχω ζήσει πιο ακραίες καταστάσεις και δεν νομίζω ότι βγαίνουν πολύ σε καλό τα ακραία πάθη. Μου επιτρέπεις να πω κάτι. Ναι. Δεν ξέρω αν είναι το πάνω στην ώρα, αν ήταν η πρωινή εκπομπή που έκανε στα επαγγελματικά σου σε σύγκριση με τα φετινά. Δεν ξέρω αν είναι η προσωπική σου ζωή σε σύγκριση με την τωρινή. Πάντως είσαι πιο ήρεμη από ό,τι πέρσι. Πέρσι ήμουν λίγο στην τσίτα. Χαίρομαι που. Που έκανες κάτι, δεν ξέρω. Αισθάνομαι ότι. Συνέβη κάτι στη ζωή σου σημαντικό, δεν ξέρω, αλλά σε βλέπω διαφορετική. Ναι, νομίζω ότι έχω αλλάξει αρκετά μέσα μου. Πέρσι, δηλαδή, απέναντί μου είχα μια λίγο επιθετική γυναίκα. Αυτό ήταν άμυνα, ίσως. Ήταν άμυνα. Ναι. Ναι. Τι έχει αλλάξει από πέρσι σε φέτος? Και στα προσωπικά και στα επαγγελματικά. Καταρχήν, στα επαγγελματικά ήσουν πέρσι πρώτο βιολί. Φέτος είσαι σε μια ομάδα μέσα. Που πρώτο βιολί είναι η Ναταλία, ας πούμε. Αυτό σε έχει πειράξει. Γιατί εντάξει, είναι, δεν σημαίνει ένα βήμα πίσω. Αλλά σε ένα ψυχολογικά πόσο έχει κάτσει αυτό το πράγμα. Ειλικρινά. Ειλικρινά, νιώθω πολύ απελευθερωμένη αυτή τη στιγμή, γιατί ήμουνα πολύ εγκλωβισμένη. Αλλά όχι από τους γύρω μου. Δεν φταίγανε γύρω μου. Ο μεγαλύτερος εχθρός μας είναι ο εαυτός μας. Και νομίζω ότι τα βάζω πάρα πολύ με τον εαυτό μου και γίνομαι πάρα πολύ αυστηρή. Mm-hmm. Και συνεχώς είχα μπει σε μια διαδικασία να σκέφτομαι ή να παλεύω και να μικρύνω αυστηρά και να παλεύω για ένα αύριο και δεν χαιρόμουν το σήμερα. Ήμουν φοβισμένη πολύ. Και με είχε πιάσει ένα πράγμα, τι να σου πω. Λες και περνούσα δεύτερη εφηβεία, πρέπει να ξαναπροσδιορίσω τον εαυτό μου. Όντως δεν ήμουνα τόσο καλά. Ενώ ναι. Συνέβηναν καλά πράγματα. Φέτος λοιπόν, πώς μπορούμε να βλέπουμε καμιά φορά το ποτήρι μισογεμάτο ή μισοάδιο. Φέτος λοιπόν, τώρα που μιλάμε, βλέπω το ποτήρι μισογεμάτο. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Είμαι χαρούμενη γιατί αυτό βγαίνει από μέσα μου. Όχι ότι δεν έχω στιγμές στεναχώριας φυσικά, αλλά σε γενικές γραμμές. Γενικά, έχω ένα χαμόγελο. Κάτσε, τώρα στα επαγγελματικά, συγγνώμη, αλλά υπήρχαν και κάποια δημοσιεύματα στην αρχή, δεν ξέρω αν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα, ότι επειδή ρε παιδί μου δεν μιλάς, την έχω πει όσο μίλαγες πέρσι, και φυσιολογικό είναι γιατί είναι άλλος που έχει το γενικό πρόσταγμα. Αλλά πολύ λογικό. Ναι, ότι σε έχει πειράξει λίγο αυτό, σε έχει λίγο. Και είναι φυσιολογικό να συμβαίνει, είναι ανθρώπινο, δεν είναι κακό δηλαδή. Θα σου πω. Εδώ, θα σου πω και εγώ με τη ΦΕΗ που είμαστε μαζί, μιλάμε λιγότερο από ό,τι θα είμαστε ο καθένας μόνος του. Οπότε, εντάξει. Θέλετε να χωρίσετε. Το έχουμε πει ότι κάποια στιγμή θέλουμε να χωρίσουμε και τηλεοπτικά. Όχι και τηλεοπτικά, τηλεοπτικά μάλλον. Όχι. Στο άλλο δεν θέλουμε να χωρίσουμε. Ξύλο, δεν έχω ξύλο να χτυπήσω. Δεν θέλω να ακούω ζευγάρια να είναι μαζί. Κάτι παθαίνω. Λοιπόν, όταν κόπηκε η εκπομπή, προς Θεού, το έχω ξαναπεί κιόλας, σιγά μην χάρηκα. Φυσικά και στεναχωρήθηκα. Mm. Και ήμασταν και πάρα πολύ δεμένοι και αγαπούσα αυτή την εκπομπή και μ' άρεσε πολύ αυτό που έκανα. Εννοείται. Τώρα, από εκεί και πέρα, γύρω μας καταστρέφεται ο κόσμος. Υπάρχει τόσο κόσμος που είναι χωρίς δουλειά και κόσμος που έχει πολλά περισσότερα γαλόνια και χρόνια στις πλάτες του από μένα. Εγώ δεν το είδα έτσι τώρα. Και είδες ότι είναι ευκαιρία που έχεις δουλειά, ας πούμε. Εγώ θεωρώ ότι είναι καλό που έχω δουλειά. Είμαι σε μια πάρα πολύ καλή εκπομπή. Θεωρώ ότι έχω πολύ περισσότερο χρόνο. Κάνω πράγματα για μένα. Δεν ξυπνάω κάθε μέρα 4.30. Δηλαδή προσπαθώ να δω ακριβώς ποια είναι όλα τα θετικά.
Και είναι πολλά. Δεν θεωρείς ότι έχει πάει η καριέρα σου ένα βήμα πίσω, ρε παιδί μου? Πίσω, μπροστά. Εγώ θεωρώ ότι από όλες τις καταστάσεις μπορείς πρώτα απ' όλα να κερδίσεις πράγματα. Mm-hmm. Και θεωρώ ότι κερδίζω και από αυτή την εκπομπή πράγματα αυτή τη στιγμή. Τώρα, από εκεί και πέρα, το τι θα γίνει αύριο, κανείς μας δεν ξέρει. Αλλά ακριβώς επειδή περνάμε μια πολύ δύσκολη εποχή, δεν μπορώ να αλλάξω τον τρόπο που γυρίζει η γη. Μακάρι να μπορούσα να κάνω κάτι για όλα αυτά που συμβαίνουν, αλλά δεν γίνεται. Αλλά επειδή όλο αυτό είναι πολύ επικίνδυνο να μας πάρει όλους πολύ από κάτω, εγώ προσπαθώ να πηγαίνω κόντρα με θετική ενέργεια και να είμαι χαρούμενη. Όχι ότι δεν με εξοργίζουν καταστάσεις και πράγματα, αλλά την οργή μου την έχω μόνο. Η αλήθεια είναι αυτή τη στιγμή στα πολιτικά πρόσωπα της χώρας. Εγώ θέλω να δύο ρωτήσεις και μετά σε παραδείγματος στη ΦΕΗ. Επειδή μονοπολώ μέχρι τώρα, δεν έχω πει στη ΦΕΗ να σταυρώσει λέξη. Θέλω να πεις με τρεις λέξεις πώς χαρακτηρίζεις την Ναταλία Γερμανού. Με τρεις λέξεις. Ναι, ναι. Ωραία. Έχει την ενέργεια ενός παιδιού. Παιδί, λοιπόν. Είναι κυρία στις συνεργασίες της. Κυρία. Και είναι μια φτασμένη παρουσιάστρια. Και φτασμένη παρουσιάστρια. Σου δίνει χώρο όσο θα έπρεπε? Εγώ θεωρώ ότι μου δίνει χώρο. Εγώ θεωρώ ότι πρώτα απ' όλα, επειδή έχουν ακουστεί πάρα πολλά και τελευταίο καιρό είχα αποφύγει. Γιατί όλο αυτό κουράζει και δεν κάνει mm-hmm. καλό που συζητιέται. Έχω να σου πω το εξής, ότι πρώτον, στις δουλειές δεν υπάρχουν μόνο εχθροί ή κολλητοί. Ποτέ δεν το κατάλαβα αυτό. Γιατί πρέπει να είναι εχθροί κάποιος και κάποια, ή θα πρέπει να είναι κολλητοί. Ειδικά στις σόμπις τώρα, και πολλοί που το παίζουν κολλητοί δεν είναι καν. Mm-hmm. Το ξέρουμε αυτό. Με την Ναταλία έχουμε μια καλή συνεργασία και είναι και μια σχέση που χτίζεται και εξελίσσεται. Δηλαδή, σιγά σιγά μιλάμε και περισσότερο. Είναι ένας άνθρωπος που την ομάδα της θα μας πάρει και τηλέφωνο να δει αν είμαστε καλά, αν χρειαζόμαστε κάτι. Και όλο αυτό σιγά σιγά, όσο περνάει ο καιρός, αυτό δεν είναι και καλύτερα. Μάλιστα. Αυτό είπε και η Ναταλία όταν είχε έρθει καλεσμένη, ότι μετά από λίγο καιρό η σχέση σας χτίστηκε, τέλος πάντων, έτσι, και συνεχίζει να χτίζεται σιγά σιγά. Και μίλησε για την εντυμότητά σου, γιατί ό,τι πρόβλημα είχες πάει και της το είπες face to face. Εκείνη και όχι από πίσω, όχι σε κάποιον στην παραγωγή. Τι είπες κάποιος, δηλαδή, ότι θέλω να μιλήσω περισσότερο, ας πούμε, ότι θέλω να έχω περισσότερο χώρο, τους το είπες αυτό? Μα δεν ήταν αυτό ποτέ πρόβλημα. Ποτέ πρόβλημα, έτσι. Μία τελευταία ερώτηση πριν πάμε στις διαφημίσεις. Έχεις μπει σε διαδικασία σύγκρισης του εαυτού σου με την προκάτοχό σου τη συγκεκριμένη θέση της Ίση Χριστίδου? Παιδιά, δεν μπαίνω ποτέ σε τέτοιου συγκρίσεις, ούτε καν. Δεν μ' αρέσει. Δεν συγκρίνω. Δεν το κάνω σε μένα. Έχω την εξής φιλοσοφία ζωής. Εγώ προσπαθώ και κοιτάω τι κάνω εγώ και προσπαθώ εγώ να γίνομαι καλύτερη. Δεν μου αρέσει κιόλας που πολλές φορές ο κόσμος γενικότερα ασχολείται πολύ περισσότερο από ό,τι πρέπει με το τι κάνει ο δίπλα του. Δεν ξέρω, αυτή είναι η γνώμη μου. Και κάτι που με στεναχωρεί κιόλας πολλές φορές. Μάλιστα. Πάντως, να πούμε ότι πολλοί στον Αλφα δυστυχώς, πολλά πρόσωπα έχουν μείνει εκτός δουλειάς και εσύ, πέραν το ότι η εκπομπή σταμάτησε, καλός ή κακός, συνεχίζεις και αυτό είναι θετικό. Πάμε διαφημίσεις. Μάλιστα.